Γεια σας παιδιά, Tech Friends εδώ. Σήμερα θα έχουμε ένα unboxing μαζί με το HTC Desire 820. Μέσα στο κινητό βρίσκουμε το κινητό. Επίσης μέσα στη συσκευασία θα βρούμε το φορτιστή, το καλώδιο σύνδεσης και τα hands-free, τα ακουστικά, κάτι αυτοκολλητάκια και τις οδηγίες χρήσης. Θα κάνουμε ένα μικρό review μαζί με το κινητό. Το κινητό έρχεται με οθόνη πολλαπλής αφής LCD 5,5 inches με λειτουργικό σύστημα Android 4.2 KitKat με δύο επεξεργαστές quad-core, ο ένας 1,5 GHz και ο άλλος 1 GHz, με εσωτερική μνήμη 16 GB και υποστηριζόμενες κάρτες μνήμης microSD μέχρι 128 GB, με κάμερες η πίσω 13 MP μαζί με αυτοεστίαση και LED flash και η μπροστά που είναι 8 MP. Έρχεται με μνήμη RAM 2 GB και μπαταρία Li-ion 2600 mAh. Η κάρτα SIM και η microSD card προσθέτονται στα πλάγια, δεν υπάρχει καπάκι από πίσω. Οπότε προσθέτονται δύο κάρτες SIM card και μία nano μέχρι 128 GB. Τα πλήκτρα της έντασης και το power button. Αυτά για το συγκεκριμένο κινητό. Οπότε γεια σας.